Λοιπόν, εγώ θα καταγγείλω πρώτα-πρώτα, θα ξεκινήσω καταγγέλλοντας τον πρόεδρο, ο οποίος έφερε γλυκά και δεν σκέφτηκε εμάς που έχουμε ζάχαρο, ότι δεν μπορούμε να φάμε. Λοιπόν, με τον Γλυγόρη έχουμε μια συνεργασία 30 χρόνια και θέλω καταρχήν να ζητήσω μια συγγνώμη, γιατί πολλές φορές έπαιρνα το λόγο από μόνος και τον ταλαιπώρησα από τη θέση που είναι. Όπως θέλω να ζητήσω και μια συγγνώμη από όλους εσάς, αν σας ενόχλησα, και νομίζω ότι στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο θα λείψει οι φωνές που είχα και θα το αποζητήσετε. Λοιπόν, η άποψή μου για την σημερινή κατάσταση που επικρατεί στην τοπική αυτοδιοίκηση είναι γνωστή, έχει κατατεθεί πολλές φορές και δεν θα σταθώ εκεί πέρα σε αυτό. Και για τα μεγάλα προβλήματα και για αυτά τα οποία έθιξε ο Θωμάς και τα οποία συμφωνώ στο μέγιστο τον βαθμό και όσον αφορά το μοντέλο το οποίο, αλλά δεν είναι της παρούσης αυτό το πράγμα. Βέβαια, θέλω το αναφέρω μόνο για να πω κάτι, ότι όλα τα δημοτικά συμβούλια, μηδενός εξουρουμένου και του δικού μας δηλαδή μέσα, ευθύνονται για αυτή την κατάσταση, αλλά όχι, δεν είναι αποκλειστή ευθύνη. Και πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβουμε ότι στο μοντέλο αυτό το οποίο ζούμε και στο αστικό κράτος που ζούμε, παίζει σημαντικό ρόλο η ιδιωτική πρωτοβουλία και να μην ξεχνάμε ποιοι έχουν το πάνω χέρι και καθοδηγούν με το μοντέλο που έχει αναπτυχθεί στη Λευκάδα του αρπακολίστικου τρόπου, έχει οδηγήσει και έχει δεσμεύσει και φοβάμαι ότι θα έχει, πώς το λέμε, ότι μπλοκάρει και τις ενέργειες όλων των συμβουλίων. Ναι. Τέλος πάντων, εγώ θα μου επιτρέψετε ένα αποχαιρετισμό που θα μπορούσε να είναι, μιας και για μένα είναι το τελευταίο συμβούλιο, ένα αποχαιρετισμό που θα μπορούσε να περιοριστεί σε ένα τίτλο και ένα υπότιτλο. Και αποδέκτης αυτού του αποχαιρετισμού δεν είναι κατά κύριο λόγο ο κόσμος, οι συμπολίτες μας που είναι εκεί απ' έξω και μας ακούνε. Και οι οποίοι περιμένανε προφανώς πολλά από εμάς και όπως πάντα, περιμένουν πάντα παραπάνω από αυτά τα οποία μπορούμε να κάνουμε. Ο τίτλος θα μπορούσε να είναι όνειρο και ενόραση και πώς το όνειρο μπορεί να γίνει προσπάθησε να γίνει πραγματικότητα. Και ο υπότιτλος το τέλος μιας αρχής και όπως η πραγματικότητα έφερε το τέλος και στην αρχή τοποθετήστε εσείς μια έννοια περιληπτική είναι ό,τι θέλετε. Και αυτό και για μερικούς συναδέλφους οι οποίοι πρέπει να κατανοήσουν επιτέλους ότι η πραγματικότητα είναι αμήλικτη και αυτά τα οποία έχουν μέσα στο μυαλό τους δεν εφαρμόζονται πάντα. Μην προβάλλουμε μόνο την εικόνα αυτή, να δούμε αν εφαρμόζεται και πώς εφαρμόζεται. Γι' αυτό και να είμαστε φιδωλοί όσον αφορά τις κριτικές, τις άσχημες κριτικές, κριτικές οι οποίες δεν στηρίζονται κάπου. Τέλος πάντων, στην τελευταία συνεδρία σήμερα του Δημοτικού Συμβουλίου, εγώ αποχαιρετώ ότι από τη μεριά μου αυτή την αίθουσα, από τη θέση του εκλεγμένου Δημοτικού Συμβούλου που με έστειλαν οι συμπολίτες μας, θα ρω και οριστικά, όπως είπαν και οι προαλήσαντες, άλλωστε και εγώ έχω, όχι κύριε Γλυγόρη, λέω θαρώ και οριστικά, το λέω, το βάνω έτσι. Και το επειδή είμαι πονηρός, άφηκα ένα θαρώ για να δω μήπως ξαναγυρίσω. Δεν είναι αυτό το θέμα. Νομίζω ότι και η κουλτούρα μου είναι τέτοια, αλλά και το ηλικιακό, το δικό μου. Είμαι και εγώ σε μια ηλικία που δεν μπορώ, όχι η αντοχής, δεν μπορώ να ισχυρίζομαι και να έρχομαι στα 80 χρόνια και να λέω ότι εγώ θα δώσω λύσεις σε αυτό το νησί, στα παιδιά των 40 χρόνων. Επιτέλους, θα πρέπει να μπουν οι νέοι και νέοι σε ιδέες. Άλλωστε, για μένα υπάρχει και ένα άλλο ακόμα, θα το αναφέρω, αυτή η εξόχως διδακτική αλλά και τραυματική εμπειρία του Καλλικράτη, αυτή η πενταετία ή και δεκαετία. Αυτοκριστικά προσεγγίζοντας αυτή την πορεία, θα πω ότι δεν είμαι ευχαριστημένος. Νομίζω ότι είχα δυνατότητες να προσφέρω περισσότερα. Τέλος πάντων, δεν θα σας κουράσω αναφέροντας ζητήματα. Έχω αναλάβει τις ευθύνες και δημοσίως εδώ μέσα και για τα θέματα που και για τις τομείς στις οποίες μου έχει ανατεθεί ευθύνη, επίβλεψη κλπ. Βέβαια, σίγουρα, σαν ενεργός πολίτης, θα συνεχίσω όσο μου επιτρέπει η ανθρώπινη αντοχή να συμμετέχω και να αγωνίζομαι στη βάση του διαλέγεστε. Άλλωστε, είμαι λάτρης διαλεκτικής και του διαλόγου και ευελπιστώντας σε συμμετοχικές διαδικασίες και σε. Σαν αυτές που εφάρμοσε την τελευταία. Άσε με να τελειώσω. Και σε άμφθης, γιατί και εσείς την ίδια λογική είσαι. Και αν πάρεις κάποια φορά θέση ευθύνης, πιθανόν να συμπεριφερθείς έτσι.
Είναι η αλήθεια ότι ξεκινήσαμε σε αυτή τη δημοτική αρχή με ένα ενθουσιασμό και πρόγραμμα κλπ. Προσωπικά θα το πω, δηλαδή το ξέρετε και το ξέρετε όλοι, από κάποια στιγμή και μετά διαφώνησα με κάποιες αποφάσεις και με κάποιες, προσωπικά μιλάω, δεν λέω ότι η δημοτική αρχή αυτή δεν πέτυχε, είναι η προσωπική μου συμμετοχή σε αυτό το πράγμα. Παρ' όλα αυτά παρέμενα ενσυνείδητα πιστός σε μια προγραμματική υπόσχεση έως το τέλος, σε μια συνεργασία, ακόμα και όταν αμφινιστήκανε διαφοροποιήσεις, γιατί πιστεύω στην... τι να κάνουμε, είχα περάσει από το Google και είχα μάθει ότι οι συλλογικότητες δουλεύουν έτσι, ακόμα και όταν είχα διαφορετικές προσεγγίσεις, γιατί και η ελπίδα πάντα πεθαίνει τελευταία και σε μια προσπάθεια ότι κάτι θα μπορούσε να αλλάξει, αλλά και προκειμένου, και το τονίζω αυτό, να μην χρησιμοποιηθώ επισκοπό, όπως ο κύριος Γλυγόρης προσπαθεί να το κάνει επανειλημμένως. Λοιπόν, χωρίς να αποποιούμε ευθύνες των αντίον, αναλαμβάνοντας και επιπλέον, παραμένοντας σε αυτή τη δημοτική αρχή, μπορώ να φορτωθώ δηλαδή και επιπλέον πέρα από αυτές. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους με τους οποίους συνεργάστηκα. Θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο ο οποίος. Τους συμπολίτες μας οι οποίοι με εμπιστευτήκανε και μας στείλανε εδώ πέρα, φίλους που δουλέψαμε κάποια θέματα ανεξαρτήτως μέχρι που φτάσαμε και λοιπά, τον κόσμο της υπαλλήλους με τους οποίους συνεργάστηκα, με τη διαβάθμιση την οποία έχει βάλει και ο Δήμαρχος ότι άλλοι δουλέψαν περισσότερο, άλλοι λιγότερο, και φυσικά την οικογένειά μου, τους δικούς μου ανθρώπους οι οποίοι με ανεχθήκανε, με στηρίξανε και με εισπράττοντας, πώς να το πούμε, και προβλήματα, και διαταράσσοντάς τους και την οικογενειακή ειρήνη, και κάποιες φιλίες διαταραχθήκανε και σε μια περίοδο οικονομικής κρίσης φορτώνοντάς τους δυσβάσταχτα οικονομικό βάρος. Εύχομαι η νέα δημοτική περίοδος να είναι πλέον ουσιαστική και παραγωγική. Προλαλήσατε, θέτησαν ένα θέμα σημαντικό, αυτό το οποίο οφείλουμε και πλέον κάποια στιγμή να γίνει το βασικό στην τοπική αυτοδιοίκηση των συνεννητικών διαδικασιών. Και να μην ξεχνάμε ότι μπορεί να είναι, πώς το λένε, κοινότυπο, ότι αυτόν τον τόπο δεν τον κληρονομήσαμε, τον έχουμε δανειστεί από τις επόμενες γενιές. Έχουμε παιδιά, έχουμε νέα γενιά που ακολουθεί και πρέπει να τους παραδώσουμε, αν όχι σε καλύτερη κατάσταση, τουλάχιστον όπως τον πήραμε εμείς, όχι σε χειρότερη. Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι μακροημέρευση, Πέτρο, για όλους μας είμαστε γερότερους, καλά να περάσουμε και στη δημοτική αρχή, τη νέα δημοτική αρχή, καλύτερα αποτελέσματα. Για σένα, Γλυγόρη, θα τα πούμε ιδιαίτερως. Στην Οδυσσό θα πας εσύ ή όχι? Για μένα η Οδυσσός έρχεται εδώ.